Τώρα, μα κοίτα, είναι πάρα πολύ. Εδώ. Ναι, να το. Εδώ. Ωραίο. Κάνει δουλειά, εδώ είναι άμμο και εδώ ξεκινάει βράχος. Κάτσε να κρατήσω το στίγμα. Πες μου όταν Πλησιάζω. Μίτσο, ετοιμάσου, ρε. Ναι. Περίμενε λίγο. Να τώρα το ξεκινάει η κόβη. Εδώ. Ρίξε. Εδώ.
απλά πρόλαβε να μου πάρει λίγο γαντάρισμα από πάνω. Θα το βγάλουμε, εντάξει. Είναι ωραίο. Χειμερινή στολή. Ένα ίσως από τα βασικότερα κομμάτια του εξοπλισμού ενός ψαροτουφεκά για το χειμώνα. Ας μιλήσουμε λοιπόν για αυτήν εδώ, την οποία έχω φτιάξει για να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις και του τρόπου ψαρέματος αλλά και του βάθους που κυρίως ψαρεύω το χειμώνα, το οποίο είναι μέτρια ως μεγάλα βάθη. Ποιος είναι ο σκοπός μιας καλής στολής, δηλαδή πώς επιλέγουμε μια καλή στολή, ποια είναι τα κριτήρια. Το κύριο και βασικότερο, η θερμομόνωση. Δηλαδή, να μην έχουμε απώλεια θερμοκρασίας από το σώμα μας, γιατί αυτό έχει κατ' επέκταση σαν συνέπεια δηλαδή την απώλεια ενέργειας. Το αμέσως επόμενο είναι προστασία από τον ήλιο, έτσι, να μην μας καίει ο ήλιος, να μην ζεσθενόμαστε, προστασία από τον ήλιο με λίγα λόγια, και προστασία από κινδύνους στο νερό, όπως μπορεί να είναι βράχια, κάποιες τσούχτρες κτλ. Η θερμομόνωση που ανέφερες θεωρώ ότι είναι και το κυριότερο χαρακτηριστικό μιας καλής χειμερινής στολής, η οποία μας προστατεύει από θερμοκρασίες επιφάνειας που ιδιαίτερα αυτή την εποχή πλησιάζουν τους 14, το πολύ 15 βαθμούς. Βέβαια. Και 13 και 12. Ακριβώς. Ανάλογα και το σημείο που θα πέσει. Και 11 αν είσαι για λαβράκια. Και 11 για λαβράκια. Γιατί χέιβα? Γιατί στο σύνολο των χαρακτηριστικών της θεωρώ πως είναι καλύτερη. Δηλαδή, πολύ καλή γραμμική πλευστότητα. Κατά τη διάρκεια μιας βουτιάς, από θετική σε αρνητική πλευστότητα και το αντίστροφο, γίνεται πάρα πολύ σταδιακά. Ομαλά. Δηλαδή προοδευτικά. Δεν έχουμε μεγάλες αλλαγές. Άλλο. Σχετικά μικρή φυσαλίδα σε σχέση με άλλες, το οποίο το σώνεις και με λίγο, δηλαδή βάζεις λίγο 1-2 χιλιοστά περισσότερο στη στολή, αλλά έχεις καλή θερμομόνωση σε συνδυασμό με φυσαλίδα, το οποίο ειδικά το χειμώνα μας βοηθάει πάρα πολύ Στα κιλά που χρειαζόμαστε. στα κιλά που βάζουμε στη ζώνη. Και αντοχή, έτσι. Πολύ καλή αντοχή στον χρόνο. Η αντοχή, άλλο κομμάτι. Η αντοχή. Δηλαδή από τα λία ξυρισμένα είναι η πιο ανθεκτική σε κακουχίες, σε καιρικές συνθήκες και βγάζει και δεύτερη, ίσως και τρίτη σεζόν ανάλογα το ψάρεμα και τα βάθη που ψαρεύει κάποιος. Ακόμα ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό της είναι η ελαστικότητα, η οποία βέβαια φθήνει σε βάθος χρόνου. Όπως όλες τις στολές, έτσι. Όπως όλες, απλά έχει μεγαλύτερη αντοχή, όπως το είπαμε και πριν. Ακόμα και στην ελαστικότητά της. Μπορεί να μην είναι πιο ελαστική από τις στολές, Όχι, όμως δεν είναι είναι σίγουρο. πολύ ελαστική σε σχέση, ας πούμε, με άλλα υλικά. Αυτό. Απλά στο σύνολό της, δηλαδή κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις, παιδιά. Δεν γίνεται να τα έχεις όλα. Ναι. Σαν Overall είναι. Overall είναι το καλύτερο υλικό. Όπως είπαμε, η θερμική προστασία που προσφέρει το Χέιβα είναι αρκετά καλή. Όχι τόσο καλή βέβαια όσο ένα υλικό με μεγαλύτερη φυσαλίδα από το Χέιβα. Όμως αυτό εμείς προσωπικά και εγώ προσωπικά το αντισταθμίζουμε επιλέγοντας λίγο πιο παχύ, λίγο πιο πολλά χιλιοστά υλικό σε σχέση με κάποιο άλλο υλικό που Έχει μεγαλύτερη φυσαλίδα. που έχει μεγαλύτερη φυσαλίδα. Έτσι. Πάρα πολύ σημαντικό για όλες τις στολές, όχι μόνο για Χέιβα ηλίο ξυρισμένο. Κολλήσεις και φλάτζες στεγανοποίησης, οι οποίες βρίσκονται σε όλα τα τελειώματα, στα ρέλια δηλαδή της στολής, είτε αυτό είναι στην κουκούλα, είτε στα χέρια, είτε στα πόδια κάτω στους αστραγάλους και στο τελείωμα του παντελονιού στην κοιλιά μας προς το θώρακα, ανάλογα πόσο ψηλό έχει το παντελόνι ο καθένας κατά την προτίμησή του. Αυτά εδώ το τα κεφαλιού είναι σημεία. το πιο σημαντικό, έτσι, να μην γελιόμαστε. Κεφάλι, γιατί εδώ το χειμώνα
Έχει τη μπαίνουν στολή όλα μέσα από μέσα, πάνω, αλλά με το τις κεφάλι ελιές. είναι. Και μιας και είπαμε για την κουκούλα, νομίζω ότι είναι αρκετά σημαντικό να αναφέρουμε κάτι το οποίο. Για το άνοιγμα. Ναι. Το άνοιγμα λοιπόν που πρέπει να επιλέγουμε για την κουκούλα, κυρίως για τη χειμερινή στολή, είναι μικρό. Δηλαδή να φτάνει ψηλά στο πηγούνι για να αποφεύγουμε και την εισρωή νερού, αλλά και φυσικά το να φεύγει και να ξεκαβαλάει από το σαγόνι το κάτω μέρος της κουκούλας. Με κινήσεις. Ακριβώς. Και επίσης να είναι αρκετά χαμηλά στο μέτωπο, να καβαλάει δηλαδή τη φούσκα της μάσκας, το υλικό, ούτως ώστε και να κρατάμε ζεστούς συμμετοποιαίους, να υπάρχει καλύτερη θερμομόνωση. Και γενικά νερό. Και κυρίως να μένει λιγότερο κομμάτι του προσώπου μας εκτεθειμένο στο παγωμένο νερό αυτή την εποχή. Ένας άλλος λόγος βέβαια, που θεωρώ ότι είναι αρκετά σημαντικός, είναι για να μην δημιουργείται αυτή η περίεργη διχρωμία στο πρόσωπο, κυρίως εδώ στο μέτωπο, αυτή η γραμμή και τα τρίγωνα εδώ πέρα στα μάγουλα, τα οποία μας κάνουν κάνουν τον κόσμο να μας κοιτάζει περίεργα. Αρρώστια. Ψαρόντου φεγγίτιδα. Ακριβώς, ρωτώντας τι ακριβώς δερματική πάθηση έχουμε. Εδώ πέρα βλέπω, Βίκτορα, κιόλας. Τι είναι αυτό εδώ πέρα, παραλλαγή, τι έχεις φτιάξει εδώ πέρα? Παραλλαγή είναι ηφαιστείου. Για πες μας λίγο γι' αυτό, για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο, εντάξει. Η παραλλαγή σίγουρα βοηθάει, έτσι. Δεν ξέρω αν τα ψάρια ξεχωρίζουν χρώματα σε κάποια βάθη και μετά ή γενικά αν βλέπουν χρώματα, δεν το γνωρίζω προσωπικά. Σίγουρα όμως τον όγκο μας λίγο κάπως τον κρύβει. Τον όγκο και τη μορφή μας. Ναι, πολύ βασικό, βέβαια. Θα βλέπουν το σύνολο και τον όγκο μας, κάπως το σχήμα μας δηλαδή. Έτσι. Σίγουρα αυτό μπορούν να το δουν. Αλλά αυτό... Και με τη συγκεκριμένη παραλλαγή, η οποία δεν είναι ενιαία σε όλη τη στολή, αλλά σε μερικά κομμάτια, ο όγκος σπάει. Διασπάται, ναι. Έτσι, πράγμα που θεωρώ ότι εξάπτει περισσότερο την περιέργεια των ψαριών παρά να τα τρομάξει σαν ένας ενιαίος όγκος. Δεν είσαι φώκια. Σαν φώκια. Μαύρο. Ναι, Ακριβώς. Σωστό. Down and joy.
Θέλει να είναι κάθετα πάνω. Είναι εκεί τώρα. Γιατί πάντα όταν βρίσκω αυτό εδώ πέρα, 36, 37 και μετά είναι το άλλο εκεί. Εκεί. Κοίτα, φοβερό. Κοίτα εδώ μονόπετρο. Να, εδώ. Εδώ είναι. Να ρίξω. Να βάλουμε στίγμα. Ρίχνω γλαδουρί. Περίμενε. Βάζω στίγμα. Εδώ είναι. Ωραίος, χτύπα το. Εδώ. Ωραία. Έγινε. Ρίχνω Εδώ, γλαδουρί. ναι, ρίξε γαλαδούρι. Ταυτί με το πιέζ, Το αυτή πονάει, το αριστερό αυτή πολύ πονάει, γιατί δεν μπορώ να εξισώσω καλά και πονάω όταν εξισώνω. Στην αρχή πονάγα λίγο, τώρα πονάω πολύ. Αυτό τότε, μην το ζωρίσεις εσύ. Βγες, πάμε να βγούμε. Πονάει. Ναι, πονάει, δέει. Κάτσε. Μην φυσάς δυνατά. Πονάει, φίλε. Ωραία, άστο. Πάμε να φύγουμε. Να σε δει γιατρός καλύτερα, ρε. Ναι, θα δω.
Άστο, τέλος. Τέλος. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα, γιατρέ? Μπάμπη, αυτή τη φορά τη γλίτωσες με μια απλή οτίτιδα. Τα πράγματα θα μπορούσαν να είναι πολύ χειρότερα. Δηλαδή, τι εννοείς, γιατρέ? Πάμε να καθίσουμε στο γραφείο μου να στα πω. Δημήτρη, γιατί το είπες αυτό, τι ακριβώς εννοούσες? Η αλήθεια είναι, Μπάμπη, ότι επέλεξες πολύ σωστά να σταματήσεις τη βουτιά σου με την πρώτη δυσκολία εξίσωσης που αντιλήφθηκες όσον αφορά το αριστερό σου αυτή. Από ό,τι καταλαβαίνω, πρέπει να έχεις βλένες στο σύστημα, σωστά? Ναι. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι στην πρώτη προσπάθεια εξίσωσης, πιάνοντας τη μύτη για να εξισώσεις, έστειλες μία μικρή ποσότητα βλένης στο αριστερό σου αυτή. Αυτό σήμερα έχει σαν συνέπεια το αυτή να πονάει λίγο, να είναι κόκκινο και να υπάρχει μια ελαφρά οτίτητα την οποία θα θεραπεύσουμε. Γλίτωσες όμως πιθανώς από άλλα σοβαρότερα θέματα, όπως θα μπορούσε να είναι ένα reverse block. Όταν λες reverse block, εγώ αντιλαμβάνομαι τι ακριβώς εννοείς, αλλά θα μπορούσες να μας εξηγήσεις με λίγο πιο απλά λόγια τι σημαίνει να πάθει κάποιος reverse block σε μία ανάδυση? Το reverse block, Μπάμπη, είναι όταν αρχίζει η διαδικασία της ανάδυσης, όπου ο αέρας από το μεσαίο αυτή παθητικά θέλει να διαφύγει, να φύγει από την ευσταχιανή προς το φάριγκά μας. Μία ποσότητα βλένης λοιπόν μπορεί να πάει και να φράξει σαν το πόμα της μπανιέρας ακριβώς στο στόμι της ευσταχιανής, στο σημείο εκείνο που αρχίζει το αυτή. Αυτό έχει σαν συνέπεια ο αέρας όσο ανεβαίνουμε να διαστέλλεται δεν μπορεί πια να διαφύγει, και όσο λοιπόν εμείς συνεχίζουμε την ανάδυση, μια που είμαστε ελεύθεροι δίτες και δεν έχουμε την πολυτέλεια να διακόψουμε τη βουτιά ή να πάμε βαθύτερα, ο αέρας λοιπόν αυτός που διαστέλλεται υπερβαίνει τα όρια ελαστικότητας του τυμπάνου και στην καλύτερη περίπτωση μπορεί να τρυπήσει το τύμπανό μας. Δηλαδή, τι άλλο χειρότερο θα μπορούσα να είχα πάθει εκτός από το να τρυπήσω το Πραγματικά υπάρχει κάτι πολύ χειρότερο. Η χειρότερη μορφή βαροτραύματος θα ήταν να τρυπήσει η στρογγυλή θηρίδα. Να χάσουμε λοιπόν τα υγρά του εσωτερικού αυτιού, έτσι με απλά λόγια, πράγμα που θα έχει σαν συνέπεια ευνίδια κόφωση ή έναν πολύ σοβαρό ήλιγκο που θα μπορούσε να μας οδηγήσει και σε ένα επικίνδυνο περιστατικό μέσα στη θάλασσα. Σε μία πιθανή ρήξη τυμπάνου, αν δηλαδή τρυπήσω το αυτί μου, ποια είναι τα συμπτώματα που θα μου δώσουν να καταλάβω ότι μου έχει συμβεί κάτι? Συγκεκριμένα θυμάμαι πριν από 2 χρόνια που είχα ένα τέτοιο ατύχημα, δεν είχα πόνο, δεν είχα αίμα, δεν είχα κανένα σύμπτωμα. Μπάμπη, πολύ σωστή ερώτηση, γιατί ο πολλής κόσμος περιμένει ότι ένα τρίπιο τύμπανο θα προκαλέσει οπωσδήποτε πόνο, θα προκαλέσει βαρικοεία, βουητά, μπορεί να μας φέρει ζάλι. Εγώ θα έλεγα ότι κανένα από αυτά τα συμπτώματα δεν είναι παθογνωμονικό για τη ρήξη του τυμπάνου. Μπορεί να απουσιάζει η αιμορραγία, γιατί ένα αγγείο του τυμπάνου μπορεί να είναι τόσο μικρό που μπορεί να δώσει μια σταγόνα αίμα ή καθόλου. Η τρύπα μπορεί να είναι τόσο μικρή που μπορεί να μην μας δώσει βαρικοεία. Το νερό που θα μπει μέσα, μια που το νερό είναι αυτό που συνήθως προκαλεί το σκίσιμο του τυμπάνου, δεν φτάνει, δεν είναι σε μεγάλη ποσότητα για να ψήξει τον λαβύρινθο και να έχουμε ζαλάδα, άρα μπορεί όλα αυτά τα συμπτώματα να απουσιάζουν. Ο μόνος έγκυρος τρόπος για να διαπιστώσουμε αν το τύμπανό μας έχει τρυπήσει ή όχι είναι βγαίνοντας στη βάρκα ή στη στεριά αμέσως μετά το ύποπτο συμβάν, να πιάσουμε με τα δάχτυλα τη μητούλα μας, να κάνουμε μια προσπάθεια εξίσωσης, και τότε είναι που εμείς οι ίδιοι αλλά και οι άνθρωποι δίπλα μας θα ακούσουν τον αέρα ο οποίος σφυρίζει σαν μια τρίπια σαμπρέλα εγκαταλείποντας το αυτί μας. Και δεν μιλώ για τον θόρυβο, ο οποίος μπορεί να είναι ένας θόρυβος που τον ακούμε μόνο εμείς σε μια δύσκολη εξίσωση που κάνει ένα φστακ και σταματάει. Είναι ένας θόρυβος που όσο εμείς κλείνουμε τη μύτη και φυσάμε, τόσο το σφύριγμα συνεχίζει να παράγεται. Είναι λοιπόν ένας πολύ καλός τρόπος να μπορέσει να διαπιστώσει και ο ίδιος ο παθών, αλλά και ο γιατρός που τον εξετάζει αν υπάρχει τρύπα ή όχι. Και εγώ έτσι θυμάμαι, είχα διαπιστώσει ότι είχα πάθει ρήξη, άκουσα τον αέρα να φεύγει από το αυτί μου κατά τη διάρκεια μιας εξίσωσης μέσα στο νερό. Ωραία, και όλα αυτά θα τα πάθω ξαφνικά ή θα υπάρχουν κάποια μηνύματα από το σώμα μου, κάποια συμπτώματα τις προηγούμενες μέρες που θα μου δώσουν να καταλάβω ότι τέλος πάντων κάτι συμβαίνει, κάτι δεν πάει καλά? Ασφαλώς και τίποτα από όλα αυτά δεν εμφανίζεται νεθρία. Εγώ δεν έχω δει ασθενή που να έρθει στο ιατρείο μου και να είναι έξαλλος γιατί του συνέβησαν όλα αυτά ξαφνικά χωρίς να τον προειδεάσουν καθόλου. Συνήθως προηγούνται συμπτώματα τα οποία εμείς είτε δεν μπορούμε να αποκωδικοποιήσουμε είτε δεν θέλουμε.
Και δεν θέλουμε γιατί έχουμε προγραμματίσει το ταξίδι, την εξόρμηση, η παρέα είναι καλή, η μέρα μπορεί να είναι θαυμάσια, ψάρια μπορεί να έχει παντού γύρω μας και ψάρια ρηχά και εύκολα, αλλά εμείς νιώθουμε βαθιά μέσα μας ότι προερχόμαστε από ένα κρυολόγημα, ότι το σύστημα έχει βλένες και ότι η εξίσωση αρχίζει και γίνεται όλο και πιο δύσκολη. Άρα υπάρχουν συμπτώματα που μας προειδοποιούν, αλλά εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι επιλέγουμε είτε να μην τους δώσουμε σημασία, έτσι, να τα αγνοήσουμε εκθέτοντας τον εαυτό μας σε κίνδυνο. Αυτό ακριβώς λοιπόν, Μπάμπη, είναι αυτό το οποίο ονομάζουμε μηνύματα του σώματός μας. Εμείς οι ψαροντουφεκάδες μας αρέσει να λέμε ότι είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουμε καλύτερη επαφή με το περιβάλλον, με τη φύση. Είμαστε αυτοί οι οποίοι διαβάζουμε τα μηνύματα είτε έξω της διαμόρφωσης της ακτής, της διαμόρφωσης της υποθαλάσσιας ζωής, τα μηνύματα που μας δίνουν τα μικροσκοπικά ψαράκια, αλλά επιλέγουμε να αγνοούμε τα μηνύματα του σώματός μας. Έχοντας λοιπόν όλα αυτά τα συμπτώματα, όλα αυτά τα μηνύματα από το σώμα μου που μου λένε ότι δεν θα πρέπει να πάω για βουτιά, τι θα μπορούσα να κάνω τις προηγούμενες μέρες για να μπορέσω τελικά να καταφέρω να πάω το Σαββατοκύριακο για ψάρεμα? Τι ακριβώς θα μπορούσα να κάνω για να προετοιμαστώ? Όταν είμαστε στην εξέλιξη ή στην αποδρομή μιας λίμωξης, ασφαλώς, ειδικά σε μια λίμωξη του ανωτέρου απνευστικού, θα έχουμε μίξες, θα έχουμε μπούκωμα, θα έχουμε αύξηση θερμοκρασίας, κάποιο πυρετό ενδεχομένως, θα έχουμε βήχα με φλέμματα. Φυσικά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι οπωσδήποτε ρινοπλήσεις για να μπορεί να αποσυμφορείται η ειρηνική κοιλότητα, να φεύγουν κοινά, να αποβάλλονται οι βλένες. Δεν φυσάω πολύ έντονα τη μύτη μου και αυτό είναι ένα μήνυμα που θα πρέπει να το πάρουμε εμείς οι ψαροντουφεκάδες. Είναι πολύ προτιμότερο να ρουφάω και να αρμέγω τις βλένες, γιατί καμιά φορά φυσώντας πολύ έντονα τη μύτη, στέλνω βλένες και στα υπόλοιπα παραρρήνια, στις παραρρηνικές κοιλώτες, αλλά μπορεί να στείλω βλένες και στα αυτιά. Επομένως, ενώ ξεκίναγα τη λίμωξή μου χωρίς συμμετοχή του αυτιού, μπορεί να καταλήξω μέσα στην εξέλιξη εβδομάδας να έχω και μια ωραία οτίτιδα. Άρα λοιπόν, όταν είμαι κρυωμένος, κάνω ρινοπλήσεις και μπορεί σε συνεννόηση με τον γιατρό μου να πάρω και αντισταμινικά φάρμακα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω με μέτρο κάποια σπρέι ειρηνικά, τα οποία θα με βοηθήσουν να ανοίξουν οι βλενογόνοι, να πάρουν αέρα οι παραρρηνικές μου κοιλώτες. Και θα προσέξω ιδιαίτερα στη διάρκεια της αποθεραπείας μου να μην εκθέτω το πρόσωπό μου στον κρύο αέρα, ειδικά αυτή την εποχή που οι συνθήκες αρχίζουν σιγά σιγά και γίνονται πιο δύσκολες. Άρα λοιπόν δεν θα ανέβω σε ένα μηχανάκι, δεν ξέρω αν οδηγείς μηχανάκι. Οδηγείς. Πολύ καλά κάνεις, αλλά θα πρέπει το μηχανάκι σου να το οδηγείς πάντοτε με ένα full face κράνος, το οποίο θα είναι τελείως κλειστό. Δεν θα επιτρέπεις ούτε λίγο να είναι ανοιγμένο το τζάμι και ο παγωμένος αέρας να σε χτυπάει στο πρόσωπο. Το ίδιο πράγμα ισχύει και για τις μετακινήσεις μας με το σκάφος. Ότι φροντίζουμε να προφυλάξουμε το πρόσωπό μας, είτε φορώντας ένα ειδικό σκουφί, αυτό το σκουφί το οποίο καλύπτει το πρόσωπο, ή ακόμη καλύτερα μεγάλα γυαλιά ή κράνος μοτοσικλέτας, για να μην μας χτυπάει ο παγωμένος αέρας με τις μετακινήσεις μας πάνω στο σκάφος και δυσκολεύει την αποθεραπεία μας. Ωραία, και μετά από όλη αυτή την προετοιμασία τις προηγούμενες ημέρες και εφόσον τα συμπτώματα κάπως υποχωρήσουν, εάν τελικά φτάσω να μπορέσω να πάω για ψάρεμα, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να συνεχίσω να κάνω για να μπορώ να ψαρεύω χωρίς πρόβλημα την ημέρα εκείνη? Για να μην πάρει κανείς από τους φίλους που μας ακούνε κάποιο λάθος μήνυμα, εγώ θα πω ότι θα πάμε εφόσον τα συμπτώματα όλα έχουν καταλαγιάσει. Άρα λοιπόν θα πάμε χωρίς να νιώθουμε ότι το σύστημα είναι βαρύ, ότι κάποιο αυτή δεν εξισώνει εύκολα, ότι έχουμε βλένες. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι φτάνουμε ομαλά μέχρι την ημέρα του ψαρέματος. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να έχουμε κάνει την πλήση μας από το σπίτι και όχι επειδή την ξεχάσαμε να πάρουμε θάλασσα και να εισπνεύσουμε θάλασσα, γιατί το έντονο υπέρτονο του θαλασσινού νερού προκαλεί βλένες για αρκετή ώρα, τουλάχιστον για 20 με 30 λεπτά. Άρα δεν πλένουμε τη μύτη μας με θάλασσα όταν είμαστε στη θάλασσα. Μπορούμε όμως να έχουμε μαζί μας μια μικρή πλαστική αμπουλίτσα φυσιολογικού ορού και αν νιώθουμε το σύστημα αρχίζει να βαραίνει, σπάμε την αμπούλα, ρίχνουμε τον ορό, εισπνέουμε, φτύνουμε και έτσι με αυτόν τον τρόπο καθαρίζουμε τη μύτη. Έχει επίσης πολύ μεγάλη σημασία η ενυδάτωση. Θα πρέπει να έχουμε κοντά μας, πάνω στη σημαδούρα μας, το μπουκαλάκι μας με το νερό και κάθε 20 με 30 λεπτά να φροντίζουμε να πίνουμε άφθονο νερό, ούτως ώστε να ενυδατώνεται η ειρηνική βλένη, να είναι λεπτόρευστη και να μην γίνεται κολώδης. Ωραία, και αν παρόλα αυτά δεν καταφέρω να λύσω όλα τα προβλήματα και δυστυχώς καταλήξω εκείνη την ημέρα να έχω μία ρήξη τυμπάνου, δηλαδή να τρυπήσω το τύμπανό μου, τι ακριβώς πρέπει να κάνω εκείνη την ώρα, ποιες είναι οι πρώτες βοήθειες, ποιες είναι οι πρώτες ενέργειες που πρέπει να κάνω μέχρι να βρεθώ σε έναν γιατρό και να μπορέσω συνέχεια να αποκαταστήσω τη ζημιά? Σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι η πιο κατάλληλη ερώτηση και ίσως η πιο χρήσιμη για αυτούς που μας ακούνε. Έχει μεγάλη σημασία λοιπόν
να σταματήσω αμέσως τη βουτιά. Δεν επιτρέπεται ούτε μία βουτιά, γιατί έχω αφήσει ένα βραχωμένο ψάρι, γιατί είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να πάρω επιτέλους μια σφυρίδα που έχει μπει στο θαλάμι. Άρα λοιπόν διακόπτουμε οποιαδήποτε δραστηριότητα, γιατί φαντάζομαι ότι μετά από μια προσπάθεια το να βουτήξει κανείς με ένα τρίπιο τύμπανο θα μπει θάλασσα μέσα, που ακόμη και αν στην ρήξη που συνέβη δεν έχει μολυνθεί το αυτί, το θαλασσινό νερό που θα μπει μέσα στα αυτί μας θα φέρει και πολλά μικρόβια που υπάρχουν στον έξω ακουστικό μας χώρο, ακόμη και αν βουτούσαμε σε αποστηρωμένο φυσιολογικό ορό. Άρα λοιπόν πλήρης διακοπή της δραστηριότητας. Φεύγουμε στο σπίτι και αυτό που έχει σημασία είναι ότι ούτε εκεί θα πάμε να κάνουμε ένα μπάνιο και να ρίξουμε με το τηλέφωνο του μπάνιου μπόλικο νερό να ξεπλύνουμε το αυτί μας. Άρα λοιπόν κάθε φορά θα πεις δεν θα κάνω μπάνιο, ασφαλώς και θα κάνουμε μπάνιο, βρέχουμε ένα βαμβακάκι με λίγο ελαιόλαδο, το στραγγίζουμε, ταπώνουμε τα αυτί μας και κάνουμε ελεύθερα το μπάνιο μας. Ένα άλλο που θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι πάντοτε σε μία ρήξη τυμπάνου το μεσαίο αυτί θεωρείται δυνητικά μολυσμένο. Άρα λοιπόν είναι χρήσιμο να πάρουμε ένα αντιβιωτικό ευρέως φάσματος από τα γνωστά που κυκλοφορούν, ούτως ώστε να καταπολεμήσουμε τη φλεγμονή. Γιατί ένα τύμπανο το οποίο έχει τρυπήσει θα προσπαθήσει να κλείσει μόνο του, να υπουλώσει. Αλλά αν μολυνθεί και αρχίσει και πιορροεί, τότε αυτό το τύμπανο δεν θα κλείσει ποτέ. Επομένως, παίρνοντας ένα αντιβιωτικό, καταπολεμούμε τη φλεγμονή, δεν κάνουμε προσπάθεια ξανά εξίσωσης, αφήνουμε την περιοχή ήρεμη, γιατί φαντάσου ότι προσπαθεί να κολλήσει και κάθε φορά που φυσάμε εμείς θα σκίζουμε, θα ανοίγουμε πάλι το τραύμα και οπωσδήποτε θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι θα χρειαστεί μια αποχή τουλάχιστον 40 ημερών. Άρα λοιπόν θα έχουμε στο νου μας το δάσος και όχι το δέντρο. Το δάσος είναι όλες οι υπόλοιπες βουτιές μας, το δέντρο είναι η αμέσως προσεχής που πιθανώς είχαμε προγραμματίσει. Θέλει λοιπόν μια αποχή, μετά από 40 μέρες θα το ελέγξει ο γιατρός, θα το πρεσάρει με τον τυμπανογράφο να δει πώς συμπεριφέρεται το τύμπανο και στην συνέχεια αυτό ισχύει στην συντριπτική πλειοψηφία των τρίπιων αυτιών που κατά 99% τουλάχιστον θα υπουλώσουν αυτόματα, αρκεί εμείς να κάνουμε τις ενέργειες που πρέπει, όπως τις έχουμε πει. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Αχρίαστος να είσαι γενικότερα και χρήσιμος μόνο στις συμβουλές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές βουτιές σου εύχομαι. Και καλές αναδύσεις και σε εσένα, Βάμπη. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο με νέα ενδιαφέροντα θέματα. Ευχαριστώ πολύ. Βάμπη, σε ευχαριστώ και εγώ. Να είσαι καλά.
ψάρι πίτσα. Μπράβο.
Ας μιλήσουμε λίγο για αυτό το πολύ εντυπωσιακό θύραμα και εντυπωσιακή βουτιά, σύλληψη, όπως θέλει να το πει ο καθένας. Όσο και αν ακούγεται περίεργο, σε αυτή την επιτυχία έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο το καλαδουράκι. Σημαντήρα, σημαδευτήριο, όπως το λέει ο καθένας. Και αυτό γιατί, όπως τα είδατε στην πρώτη βουτιά, ήμουνα πάρα πολύ μακριά από την πέτρα που μπήκε η μεγάλη σφυρίδα. Ήταν αδύνατο να πάω στην ίδια βουτιά τόσα πολλά μέτρα. Δεν είχα ξαναπάει ποτέ στη ζωή μου κιόλας. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να εγκαταλείψω τη βουτιά. Το ρέμα είναι αρκετό και τα μέτρα τόσα πολλά που από την επιφάνεια δεν φαίνεται κάτι. Οπότε θα ήταν σχεδόν αδύνατο να ξαναβρούμε την πέτρα. Με τόσο ρέμα κιόλας, το οποίο πιθανό είναι να κάναμε στο βρόντο βουτιές και να μην το βρίσκαμε ποτέ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Σε αυτά τα μέτρα κιόλας με τόσο ρέμα δεν γίνεται. Οπότε αυτό εδώ πέρα έφερε για μένα, δηλαδή έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο αποτέλεσμα. Ας πούμε όμως λίγο έτσι κάποια tips και χρηστικά πράγματα για το καλαδουράκι, όπου μπορούμε να βοηθήσουμε πολλούς, γιατί πλέον έχει γίνει εργαλείο σχεδόν σε όλα τα ζευγάρια. Και δεν είναι κάτι δύσκολο. Πώς μπορούμε να το φτιάξουμε και στο σπίτι μας με 5 απλά βασικά υλικά. Βασικά, όπως είπε και ο Δημήτρης, ο κύριος λόγος χρήσης είναι για να σημαδέψουμε κάποιο σημείο στο βυθό, κάποιο μονόπετρο, κάποια περιοχή γενικότερα. Και ειδικά σε πολλά φρύδια κιόλας. Όταν μοιάζουν όλα μεταξύ τους, είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Ναι. Επίσης, είναι πάρα πολύ χρηστικό σε κομμάτια τα οποία η ορατότητα είναι πολύ κακή, δηλαδή δεν βλέπουμε το βυθό. Πολύ περιορισμένη. Οπότε, για να οδηγηθούμε ξανά στο ίδιο σημείο με κάθε τη βουτιά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχουμε το καλαδουράκι, το οποίο, όπως είπε και ο Δημήτρης, έχει γίνει το πιο βασικό της μόδας στο ζευγάρι. Σημείο, ο συνδετικός κρίκος του ζευγαριού. Ναι, ακριβώς. Επίσης θα το ποντίσουμε σε κάποια μεσοπέλαγα κομμάτια όπου η στεριά είναι πολύ μακριά και δεν υπάρχει οπτική επαφή, όπως είπαμε, με το βυθό, για να το χρησιμοποιούμε και σαν σημείο αναφοράς για τις βουτιές μας, δηλαδή για να προσανατολιζόμαστε και να μην βουτάμε συνέχεια στο ίδιο σημείο. Για να μπορούμε να ξέρουμε πού βούτυξαμε προηγουμένως και πού θα βουτήξουμε στη συνέχεια. Σωστό. Σημαντικό ρόλο θα παίξει το πού το πετάμε. Δεν το πετάμε όπου να είναι. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι θα βουτήξει κάποιος άλλος εκεί όπου δεν έχει δει τι συμβαίνει κάτω. Οπότε είναι πολύ σωστό να το ρίχνουμε είτε πάνω στο φρύδι, είτε πάνω στο βράχο, αν πρόκειται για κάποιο μονόπετρο, είτε ακριβώς από μπροστά. Οπότε μπορούμε στην επιφάνεια να πούμε το αλλού βρίσκεται μπροστά από την τρύπα ή πάνω ακριβώς από εκεί που το έχω πετάξει. Το να το πετάμε μακριά συνήθως θα δυσκολέψουμε κάπως τα πράγματα. Υπάρχουν και φορές που γίνεται. Σίγουρα, άμα δεν είσαι κοντά, μπορεί να είναι δύσκολο. Είσαι ένα συρτό, βλέπεις ένα ψάρι 15 μέτρα από εκεί, αναγκαστικά αφήνεις το καλαδούρι και του λες από εκεί που είναι περίπου. Ή κατεβαίνεις ο ίδιος, αν είναι στην χειρότερη περίπτωση. Απλά μιλάμε ότι ως επιτοπλίστων πώς είναι η σωστή συμπεριφορά για να βοηθήσουμε πολύ το ζευγάρι μας. Σημαντικό επίσης είναι ότι όταν ξετυλίγεται, αν βγει στην επιφάνεια, πρέπει να του μαζέψουμε κάποιες σπήρες, γιατί δεν φαίνεται στην επιφάνεια πρώτον, δηλαδή αν απομακρυνθούμε λίγο θα ζοριστούμε λίγο για να το δούμε. Οπότε το να είναι 1, 2, 3, 5 μέτρα κάτω από την επιφάνεια μας δίνει πολύ καλή οπτική. Είναι το ιδανικό αυτό. Ναι, και δεύτερον, δεν μπορεί να το παρασύρει το ρέμα. Το ρεύμα ή το κύμα. Ή το κυματισμό. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν ξετυλιχτεί ολόκληρο, φροντίστε να το τυλίξετε λίγο. Αυτά όσον αφορά στο ξετύλιγμα. Στο τύλιγμα τώρα, πάντοτε το μαζεύουμε ενώ κρέμεται. Δηλαδή, δεν αφήνουμε κάποιον να μας το μαζεύει και εμείς να το τυλίγουμε, γιατί δημιουργεί σπήρες, έτσι, κόμπους. Βυρινιάζει. Ωραία. Οπότε, όταν θα το ξαναφήσουμε, το πιο πιθανό είναι να κολλήσει κάπου, να μπλοκάρει και να μας μείνει κάτω και να μην βλέπουμε τίποτα. Τι γίνεται και με το ρεύμα. Πώς συμπεριφέρεται όταν υπάρχει ρεύμα, κάτι το οποίο το πλήρωσες λίγο στη συγκεκριμένη βουτιά. Ακριβώς, ναι. Όταν ποντίσουμε το καλαδούρι σε ένα σημείο στο οποίο επικρατεί έντονο ρεύμα κάτω από την επιφάνεια, συμβαίνει το εξής. Ενώ ξετυλίγεται, το ρεύμα ταυτόχρονα το πλαγιάζει, με αποτέλεσμα όταν φτάσουμε στην επιφάνεια και ξαναβουτήξουμε στο ίδιο σημείο, κοιτάζοντας το καλαδούρι, ουσιαστικά να μην κάνουμε κατακόρυφη βουτιά στο σημείο στο οποίο θέλουμε. Γιατί βλέπουμε αυτό εδώ το πράγμα. Και αυτό είναι αρκετά μεγάλη απόσταση. Φανταστείτε ότι είναι περίπου 30 μέτρα το σκηνάκι που είναι τυλιγμένο επάνω. Άρα, αν ένα έντονο ρεύμα το πλαγιάσει, 15 μέτρα μακριά για πλάγιο. 15 μέτρα. Έχεις λάθος αναφορά του. Ακριβώς. Πρέπει να υπολογίσεις το ρεύμα. Ακριβώς. Πρέπει να υπολογίσεις ουσιαστικά να ξεκινήσεις τη βουτιά σου κάπου εδώ για να βρεθείς στο σημείο στο οποίο έχει σημαδέψει ή το ζευγάρι σου ή εσύ στην προηγούμενη βουτιά σου. Γι' αυτό και στο πλάνο σε κράταγε ο Δημήτρης λίγο πιο μπροστά, που και πάλι έπεσε λίγο μακριά. Και πάλι δεν το κατάφερα, δεν το κατάφερα να έχω κατακόρυφη βουτιά στη συγκεκριμένη βουτιά. Δεν πειράζει, το ψάρι το πήρες. Ναι, γιατί το έντονο ρεύμα με παρέσυρε. Προσοχή λοιπόν, προσοχή λίγο να υπολογίζετε ότι το ρεύμα σας έχει δώσει λίγο
λάθος ένδειξη στο που είστε. Ναι, λοιπόν, τώρα που το τοποθετούμε. Στη ζώνη φυσικά. Η διαμόρφωση που έχει το μολυβάκι, το βαριδάκι είναι τέτοια ούτως ώστε να εφαρμόζει στη ζώνη και μπορούμε, έχει τη σχισμή εδώ. Έχει τη σχισμή, η οποία μπορούμε λόγω του ότι είναι μαλακό το υλικό του μολυβιού να ανοίξει ή να κλείσει και να εφαρμόσει και να σφίξει τόσο, καλά, ναι. Ακριβώς, τόσο όσο χρειάζεται, ούτως ώστε και να μείνει σταθερό, να μην μας φύγει κατά τη διάρκεια της βουτιάς χωρίς να το θέλουμε, αλλά και εύκολα να βγει όταν θα χρειαστεί για να το ποντίσουμε κάπου. Η καλύτερη επιλογή για να μπει το καλαδούρι είναι ή στο αριστερό ή στο δεξιό μέρος της ζώνης, κάτω από τη μασκάλη για να είναι καλύτερη και πιο υδροδυναμική η τοποθέτησή του. Και για έναν άλλο λόγο, γιατί αν το βάλουμε μπροστά, στο μπροστινό μέρος της ζώνης, αυτό εγκυμονεί κινδύνους κυρίως κατά την επαφή μας με το βυθό, σε κάποιο συρτό ή σε κάποιο καρτέρι, είτε να παράγει θόρυβο ακουμπώντας το βυθό, είτε να μπλεχτεί, είτε απλά να βγει από τη ζώνη και να το χάσουμε. Και επειδή εσύ είσαι ο αρχιμάστορας σε όλα αυτά και μας προμηθεύεις όλους, πες μας λίγο πώς φτιάχνετε, να σε βοηθήσω λίγο με κάποια έξτρα υλικά. Ναι. Ουσιαστικά είναι μια πάρα πολύ απλή κατασκευή, δεν θέλει κάτι ιδιαίτερο. Τα υλικά είναι πάρα πολύ εύκολο να τα βρεις. Ξεκινώντας από το μολυβάκι, φυσικά χρειάζεσαι ένα μικρό καλούπι για να το δημιουργήσεις, να το φτιάξεις. Μπορείς να βρεις βέβαια, μπορείς να βρεις. Υπάρχουν και έτοιμα στο εμπόριο, ακριβώς έτσι όπως είναι. Ένα κομμάτι λάστιχο, τέλος πάντων, πλαστιχόσκηνο για να μπορεί να συγκρατείτε όλο το σύστημα. Σκηνάκι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το σκηνάκι να είναι αφρού που λέμε, δηλαδή ουσιαστικά να επιπλέει. Αυτό βοηθάει στην άνοση γενικότερα, δεν βαραίνει από το νερό, δεν ρουφάει νερό το σκηνάκι. Περίπου γύρω στο 1,5 χιλιοστό, λευκό φυσικά για να φαίνεται. Είναι και πιο... Δεν ποτίζει για να βαρύνει, το βασικό. Δεν έχει ψύχα. Και λευκό μέσα, γιατί φαίνεται πάρα πολύ καλά, ειδικότερα σε θολούρες. Είναι ευδιάκριτο για να μας οδηγήσει στο σημείο του βυθού που θέλουμε. Το κύριο σώμα. Πολύ απλά, 2 φελή από δίχτυα. Ένα κομμάτι στρογγυλό ξύλο, αν δεν μπορεί να το βρει κάποιος, ένα μολυβάκι είναι αρκετό. Μια καβίλια δηλαδή είναι το καλύτερο. Εμείς χρησιμοποιούμε μια καβίλια ανάλογη διάμετρο, ούτως ώστε να σφινώνει καλά μέσα στην τρύπα που έχει εδώ πέρα το φελός. Έτσι. Το άνοιγμα περίπου είναι γύρω στο συνολικό άνοιγμα που χρειάζεσαι για να τυλίξεις 30 μέτρα σκηνάκι, 1,5 χιλιοστό. Το ενδιάμεσο είναι γύρω στους 6 πόντους. Έτσι. Η συνολική διάμετρος του είναι γύρω στους 10, το συνολικό μήκος του μάλλον είναι γύρω στους 10 πόντους της όλης κατασκευής, περίπου ακριβώς. Λοιπόν, απλώς εφαρμόζεις και σιλικόνες, κόλλα σιλικόνης για να στερεωθούν οι φελοί πάνω στην καβίλια. Ένα βάψιμο μετά. Πάνω στο βάψιμο τώρα, επειδή το έκανα μια εβδομάδα πριν. Ζύγισα το καλαδούρι ένα βαμμένο με βερνίκι θαλάσσης, άσπρο, και ένα με σπρέι που είναι για τα... Παιδιά, το βερνίκι θαλάσσης το κάνει βαρύδι. Είναι πολλά, πέφτει γύρω στα 15 με 20 γραμμάρια πάνω σαν μπογιά σε σχέση με το σπρέι. Κατάλαβα. Οπότε είναι πιο ελαφρύ, γιατί θέλουμε την άνοση. Θέλουμε με το που πέσει αυτό να ανεβαίνει. Ναι, ουσιαστικά το σπρέι, ένα απλό λευκό σπρέι, ένα πέρασμα με ένα γυαλόχαρτο πριν το βάψεις, έτσι 2 χέρια με σπρέι λευκό και είναι έτοιμο, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Και καλά σημαδέματα. Εντάξει, καμιά φορά μετά από κάποια άρεματα μπορεί να του περάσει ένα χέρι ακόμα, το ξετυλίγεις, μπορεί να χτυπηθεί λίγο, αλλά αυτό είναι. Προσοχή πάντως, μην το πήξουμε στην μπογιά. Το βαραίνει πολύ και δεν βοηθάει να ξετυλίξει το σκηνή. Θέλουμε άνοση, μην το ξεχνάμε αυτό.
Πήρα, μια χαρά είναι. Ξέρω, τελείως. Κάπου εδώ ήρθε στο τέλος του και το δεύτερο επεισόδιο. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς για τα σχόλιά σας όσον αφορά στο πρώτο επεισόδιο που είχαμε κάνει. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Μας βοηθάει πάρα πολύ για τη συνέχεια. Ελπίζουμε να βρήκατε ενδιαφέροντα όλα τα θέματα του σημερινού επεισοδίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη θέαση. Σας ευχόμαστε καλές αποκριές. Καλές αναδύσεις όπως πάντα. Και τα λέμε στο τρίτο επεισόδιο με το καλό. Να είστε καλά, παιδιά. Bye. Βίκτορα, βρούμε τα πόδια σου. Λοιπόν, πώς φαίνεται τώρα, ρε? Ο ασθενής, θα το κάνουμε. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξουμε τόσο το φιλί. Τεχνική, ναι. Σιγά, τώρα ηρέμησες. Πάμε ένα-ένα για να μην το χάσουμε. Λοιπόν, επικεντρώσου σε αυτό που λες τώρα στην αρχή, μέχρι εδώ δηλαδή. Δεν σε ακούει. Κάτσε λίγο εσύ. Έχει φερμάρει. Παίξε μπαλά, αγόρι μου. Σημαντικότερο κομμάτι του εξοπλισμού μας για αυτή την εποχή. Μήμους μας. Αυτό δεν πες να μην κάνω. Όχι, γιατί να μην το κάνεις? Δεν σε βλέπω, δεν σε περίμενε. βλέπω. Σωστό. Θα μπλοκάρει ο εγκεφαλός. Κάτσε εξοπλισμό. Ναι, αρχίσαμε έτσι. Άστο. Όχι, αφού έχουμε τώρα το συγχωρεμένο εδώ ξαπλωμένο. Θα το να φύγει κάτι ώρες. You've been a bad boy. Θα να συγκεντρωθώ ρε μαλάκες, μην με καίτε ρε μαλάκες. Θα φάμε και βραδινό στο τέλος. Τι μυρίζει. Του δώσες. Ένα. Μη συμπιέζεσαι, έχεις φυσαλίδα μέσα. Πεπερώνει κι εσύ. Κάτσε από εκεί φύσα, από εκεί. Κάνε ξέρω σε εκεί, μην μαζεύει. Κομμένα τα γκρίναμε το επόμενο επεισόδιο. Ωχ, Παναγία μου. Δεν θα βγει ρε.
Ναι, άμα σας δεις ρε μαλάκα, εσύ πάμε. Σου είπα πώς θα ξεκινήσεις. Δώσ' και φυλάκι. Κάτσε, ναι. Αγίου Βαλεντίνου Έχει ένα- σήμερα. Δώσ' του φυλάκι. Το καλά. Λοιπόν, 3. Μην μιλήσει. Ας λυπήσω. Περίμενε, να σε βοηθήσω. Δεν με βοηθάτε, ρε. Για το. Το πήγε κάπως καλά τώρα όμως. Φεκά. Ξανά. Απλά πάμε να. Δεν είναι καλό ρε Βίκτορ αυτό που λες. Πώς να το πω, πες το εσύ. Πες το, διάβασα εδώ τι λέει. Πες το και δείξτε. Τέλος. Πάμε. Όχι. Θερμομόνωση, ό,τι να είναι, λέω. Κατά τη. Ξανά. Καλά το πήγαμε μέχρι εδώ. Μην προσπαθείς να αποστηθήσεις. Τώρα, Καλύτερα προσπαθείς να το αποστηθήσεις. Μετά μου λες μη βάλεις. Πάμε, θα δεις τώρα. Ξέρεις πώς είσαι. Ξέρω πως είναι, γιατί τα νεύρα μου δεν είναι καλά τώρα. Όχι, να χαλαρώσεις. Μα δεν μπορώ. Δεν είναι δυνατόν αυτό που ζω σήμερα. 3. Όχι, δεν είναι συντακτικό. Δεν είναι για λόγο. Για. Σακάκι στο στήθος. Πω. Ναι, ρε φίλε, tips είναι εκεί πέρα. Δεν σου πάω να το πεις ακριβώς όπως το λέει. Μου έχουν πάρει τα μέτρα. Αυτό. Εκεί. Η οποία. Το ηχέβα. Αυτό τώρα. Ναι. Τον κοιτάω, με κοιτάει και κοιτιόμαστε. Τι τραβάμε και εμείς οι γυμνάστριες. Το έχουμε λοιπόν. Μπαμπινό. Ναι. Το έχουμε. Θα τα ακούσεις. Ναι. Ωραία. Το πάρε, το πάρε. Όχι, μην το κόψεις. Μην το τραβήξεις πολύ. Άρα χέρια. Εσύ κάτω και μου το χαλάς. Φέρε. Όχι, Το έχουμε στη ζώνη μας. Ωραία, Όχι, από εκεί, από εκεί. Μέχρι εδώ το. Να διαβάσετε. Ξέρω. Καμώ, δεν βλέπει ρε μαλάκα. Ψάχνει. Αυτό εδώ πέρα διάβασε. Μπαμπή έχει πολύ. Είναι πολύ. Τι λες. Θα σου πω, κάτσε, περίμενε. Σε θολά και βαθιά νερά. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Λάσιο ρε. Γιατί μίλησες ρε κακομοίρη. Μου το πω. Μίλησε κάτι. Δεν είπα κάτι. Α, βέβαια. Πάμε. Σκύλο. Ποντίκια μπήκε, έχεις. λέει. Άμα είναι αυτό ποντίκι, μας καταπιεί, δεν τα Τι ακούνε. είναι αυτό. Και Είπες εσύ που μπαίνει. όχι, που το Θα σου πω εγώ βάζουμε. τώρα στη που μπαίνει ζώνη. αυτό, μπαμπί. Πού θα το βάλει ο καθένας στη ζώνη είναι σχετικό. Σε λίγο θα μου μπει εμένα. Το ανοίγουμε και να το. Πρέπει να το ανοίξω και δεν μπορώ. Λοιπόν, δεν το χρησιμοποιώ. Είμαστε πάλα. Όταν αρχίσεις και κολλάς μετά είναι πολύ δύσκολο. Όχι. Τι να πούμε τώρα, ρε. Καλή σας θέαση. Σε ποιον, σε τι, αφού το έχουν δει το επεισόδιο. Α, ναι. Είναι το- Καλά, ρε. Τι έχεις πάθει τώρα. Όχι ρε, έλα, τελειώσαμε. Κούρασε. Τελειώσαμε. Να είστε καπέλα. Κάνεις ένα δουλειά. Άφησα την καρέκλα για αυτές τις μαλαγίες. Ένα. Έλα. Δεν θα ηρεμήσουμε. Μαλάκα, περισσότερο. Τι είναι τώρα. Όχι ρε, πρέπει. Πρέπει να φύγει. Καλά. Γρα... Ρε μαλάκα, διγούνα. Περισσότερη ώρα θέλουμε μαλάκα για να φτιάξουμε ένα επεισόδιο. Παρά να ψάξουμε. Πάμε να ψάξουμε. Δεν αλλάζουμε θέμα, ρε. Με το ψάρι, δεν πάμε καλά στο λόγο. Να γίνουμε Να αρχίσουμε κάτι άλλο. καραγκιόζες Κανένα του- παράθυρο. του διαδικτύου, ναι.